Το δικτυωτό σκαρίφημα, στο μοχλό αλλαγής των ταχυτήτων, είναι όμοιο σε όλα τα οχήματα. Όχι. Μεταξύ των οργάνων της αναρτήσεως, οι αποσβεστήρες, αμορτισέρ, εγγυώνται κυρίως τη σωστή επαφή των τροχών με το οδόστρωμα. Ο συμπλέκτης αντιστοιχεί στον ποδομοχλό πεντάλ. 1. Αριστερά. Ο κινητήρας θέτει σε κίνηση τους τροχούς όταν ο συμπλέκτης είναι σε θέση συμπλέξεως. Το κυβότιο ταχυτήτων συνδέει τη μηχανή και τους τροχούς. Ναι. Η μετακίνηση του μοχλού του δείκτη αλλαγής κατευθύνσεως, flash, σε σχέση με την κατεύθυνση που στρίβει το τιμόνι, είναι η ίδια με αυτήν του τιμονιού. Με κινητήρα σε λειτουργία, οι κόκκινοι φωτεινοί δείκτες των πίνακα οργάνων, ταμπλότ τονίζουν μια σοβαρή δυσλειτουργία. Ναι. Το φωτεινό σήμα για τα φώτα πορείας, μεγάλα, είναι το μπλε. Αναμένοι κίτρινοι φωτεινοί δείκτες των πίνακα οργάνων αποτελούν ενδείξεις προειδοποιήσεως για κάποια λειτουργία ή ενέργεια που πρέπει να κάνετε. Η σειρά μεταδόσεως της κινήσεως είναι κινητήρας, συμπλέκτης, κυβότιο ταχυτήτων, τροχή. Για να αλλάξετε σχέση στο κυβότιο ταχυτήτων πρέπει πρώτα να τα αποσυμπλέξετε. Χρησιμοποιείτε τη μεταβαλλόμενη μικρή πίεση στο συμπλέκτη πατινάρισμα κυρίως για να ξεκινήσετε το όχημα. Οι πράσινοι φωτεινοί δείκτες των πίνακα οργάνων πληροφορούν για τη λειτουργία των φώτων θέσεως, των φώτων διασταυρώσεως και των flash. Η φωτεινή ένδειξη της δεξαμενής των καυσίμων είναι το φωτεινό λαμπάκι. Γάμα. Οδηγείται με την τέταρτη ταχύτητα. Ο κινητήρας δυσκολεύεται, δηλαδή σκορτσάρει, και κινδυνεύει να σταματήσει εντελώς. Τότε περνάτε στην τρίτη ταχύτητα. Εάν συγκρίνετε το τιμόνι με την αριθμημένη οθόνη ενός ορολογιού με δείκτες, η σωστή θέση των χεριών σε ευθεία πορεία τοποθετείται στις 9 και 4 ως 10 και 10. Το χειρόφρενο πρέπει να χρησιμοποιηθεί για να ακινητοποιήσετε το όχημα όταν σταθμεύετε. Ναι. Η κύρια πέδηση ασκείται με ένα υδραυλικό κύκλωμα στους 4 τροχούς. Η επιστροφή του δείκτη αλλαγής κατευθύνσεως, flash, στην ουδέτερη θέση, γίνεται συνήθως αυτόματα, αλλά μερικές φορές, η επαναφορά πρέπει να γίνει από τον οδηγό. Όταν περιμένετε να ανάψει το πράσινο φως του σηματοδότη, έχετε το μοχλό ταχυτήτων στην εγκρά και πιέζετε τον ποδομοχλό της πέδης, δηλαδή το φρένο. Σε ποιες περιπτώσεις έχετε υποχρέωση να χρησιμοποιήσετε τους δείκτες αλλαγής κατευθύνσεως, δηλαδή τα flash του οχήματός σας? Πριν από κάθε αλλαγή κατευθύνσεως ή ελιγμό. Ο έλεγχος της στάθμης υγρών ενός οχήματος γίνεται γενικά στο χώρο του κινητήρα. Σε κανονική πορεία που δεν απαιτείται συχνή αλλαγή ταχυτήτων, το αριστερό πόδι μένει ακίνητο στα αριστερά του ποδομοχλού. Το χειρόφρενο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να ξεκινήσετε ευκολότερα σε ανήφορο. Ναι. Με το αριστερό σας πόδι, μπορείτε να χειριστείτε τον ποδομοχλό του συμπλέκτη. Ποια χρώματα επιτρέπεται να έχουν τα εμπρόστια φώτα θέσεως του οχήματος?
Λευκό ή κίτρινο. Πώς μπορείτε να μεταφέρετε κατά το δυνατόν ασφαλέστερα με το επιβατηγό σας αυτοκίνητο ένα μικρό παιδί? Στο πίσω κάθισμα, σε ένα εγκεκριμένου τύπου για το σκοπό αυτό παιδικό κάθισμα. Τι μπορεί να συμβεί εάν επιβάτες που κάθονται στο πίσω κάθισμα δεν χρησιμοποιούν τις υπάρχουσες ζώνες ασφαλείας? Σε μία σύγκρουση δημιουργούν για τον οδηγό και τον συνοδηγό ένα πρόσθετο κίνδυνο τραυματισμού. Σε πόση απόσταση τουλάχιστον πρέπει να φωτίζουν επαρκώς την οδό με συνθήκες αιθρίας κατά τη νύχτα τα φώτα πορείας, δηλαδή τα μεγάλα του αυτοκινήτου? 100 μέτρα. Τι πρέπει να προσέχει ο οδηγός κατά τη χρησιμοποίηση των καθρεπτών ενός επιβατηγού? Σε μια ορισμένη περιοχή, δηλαδή νεκρή γωνία, είναι δυνατόν να μην είναι ορατά αυτοκίνητα που προσπερνούν. Οδηγώντας σε μια στροφή, ανάβει στιγμιαία η φωτεινή ένδειξη χαμηλής πιέσεως του λαδιού. Πρέπει να σταματήσετε, με ασφάλεια, όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, γιατί υποθέτεται ότι το επίπεδο του λαδιού στο κάρτερ είναι πολύ χαμηλό. Ο ήχος που εκπέμπεται από το ηχητικό όργανο του οχήματος, δηλαδή η κόρνα, πρέπει να είναι συνεχής με ίδιο τόνο. Η χρήση ζώνης ασφαλείας είναι απαραίτητη και από τους επιβάτες των πίσω καθισμάτων. Ναι, γιατί δεν προστατεύονται σε περίπτωση ατυχήματος. Ποια είναι τα φώτα διασταυρώσεως του αυτοκινήτου? Τα φώτα που έχουν εμβέλεια τουλάχιστον 40 μέτρα. Όταν δεν λειτουργούν τα φώτα τροχοπεδίσεως του οχήματός σας, με ποιον τρόπο οφείλετε να ειδοποιήσετε αυτόν που ακολουθεί ότι έχετε πρόθεση να σταθμεύσετε? Κάμπτοντας το βραχίωνα προς τα κάτω. Πώς μπορείτε να καταλάβετε, όταν οδηγείτε, εάν στο επιβατηγό αυτοκίνητό σας είναι αναμένα τα φώτα πορείας μεγάλα? Από την μπλε φωτεινή ένδειξη. Ο πίνακας οργάνων αποτελείται από πολλούς μετρητές και ενδεικτικά λαμπάκια. Τι πρέπει να προσέχει ο οδηγός κατά τη χρησιμοποίηση του καθρέπτη ενός επιβατηγού? Οι καθρέπτες πρέπει να είναι προσαρμοσμένοι στον εκάστοτε οδηγό.